Στο Θραψανό επιλέξαμε να κάνουμε το θέμα της Βεντέμας. Οι κεραμίστες από το Θραψανό ονομάζανε Βεντέμα ένα ταξίδι που κάνανε 5-6 άτομα να φύγουν από το Θραψανό με τα γαϊδουράκια, να πάνε στην άλλη πλευρά της Κρήτης που έχει καλό χώμα, να κάνουν εκεί πέρα ένα καμίνι ουσιαστικά, να φτιάχνουν τα πιθάρια που θα υποδεχτούν τη σοδιά, την καλή σοδιά. Οπότε λέγανε και αυτοί πάμε στη Βεντέμα. Πολύ μου θυμίζει τον πατέρα μου, το έργο. Το πατέρας μου έκανε αυτή τη δουλειά, αγγιοπλάστη, αλλά έχει φύγει το 2004. Είναι πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραία. Αυτό το παιδί που την έφτιαχνε δεν το γνωρίζω, είναι ξένο. Ναι, αλλά έχει ιστορία αυτό το καμίνι. Εμείς εμπνευστήκαμε από όλη αυτή την ιστορία και μιλήσαμε και με έναν παππού, ο οποίος είχε πάει σε Βεντέμα και μας τα είπε όλα αυτά από πρώτο χέρι και μας περιέγραψε μια φορά που είχε πάει και το καμίνι που φτιάξανε, ξεκινήσανε εκεί πέρα να ψήνουν και όλο τα άσπαγε τα κεραμικά. Οπότε βάλαμε στην τοιχογραφία κάποια θραύσματα από πίσω να πετάγονται και γράψαμε και όλα τα ονόματα, όλες τις ιδιότητες από τους βεντεμιάριδες. Και από κάτω από τον βασικό τοίχο κάναμε 3 σύμβολα που είναι χώμα, νερό, φωτιά, που είναι τα στοιχεία της φύσης που δημιουργούνται τα κεραμικά. Έχω και το σπίτι μου που τα φτιάξει ο πατέρας μου, το ένα λέγεται Κορονός και το άλλο και γλάτρες πολλές. Έχω το σπίτι μου, εγώ δεν έχω, μόνο τον πατέρα μου γλάτρες και πιθαράκια. Οι τοίχοι που μιλάνε αισθάνομαι ότι είναι μια πολύ εύστοχη φράση για το project που συμμετέχω, γιατί οι τοίχοι πάντα μιλούσανε και το στοίχημα είναι να τους ακούμε, να τους βλέπουμε, να τους αφουγκραζόμαστε, να μας προβληματίζουν. Οπότε για μένα που έχω μεγαλώσει μέσα σε αυτό μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον.